που πέφτουν. Τι να δούνε? Το ρούνι ρούνι, το ύπνο κακό γουρούνι. Αμέσως κλασπίστηκανε στο τουφινόπι. Δεν τρέλαθηκαν. Τι τους είπε ο Ρούνι Ρούνι? Λυκάκια μου μικρά. Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα. Ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και εμένα. Δεν τρέλαθηκαμε, είπαν τα λυκάκια, τα λυκάκια από μέσα. Αν δεν ανοίξει, αμέσως θα φυσήξω με τη μόκη φόρα. Με τη μόκη φόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω. Το ρούνι ρούνι, το ύπνο κακό γουρούνι, πήρε μια βαθιά ανάσα και μετά φύσηκε. Θα ψήφουμε. Άγρια σαν ανεμοθύελα. Ορμητικά στα 10.000 τυφώνες. Τυφώνες φύσηξε. Κάπως έτσι δηλαδή. Κάπως έτσι δηλαδή. Φύσηξε, ξεφύσηξε. Αλλά το σπιτάκι ούτε που κολλήθηκε. Τι να κάνει ο Ρούνι Ρούνι? Έφυγε με κατεβασμένη μουσού. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Αυτή τη φορά θα τους ένα σφυρί. Πελώριο σφυρί. Μια και δυο γκρέμισε το σπίτι και πήρε τα λυκάκια στο σκηνή. Τα λυκάκια κρύφθηκαν πίσω από ένα πηγάδι με μουσούκια. Σκόνησε μέσα. Και σκέφτηκαν. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Αλλά τι όμως? Αλλά τι? Είπανε τα λυκάκια. Γύρνα σελίδα. Πρέπει να χτίσουμε ένα πιο γύρω σπίτι. Εκείνη τη στιγμή περνούσε από εκεί ένας μάστορας κάτω. Μάστορα κάστορα, μας δίνει λίγο λίστερο και πηχτό και λίστερο τσιμέντο. Για να χτίσουμε ένα πιο γύρω σπιτάκι. Τι τους είπε ο μάστορας κάστορας? Δεν ξέρω. Με τα χαράς. Και πόσο τσιμέντο τους έδωσε? Δεν ξέρω. Εκεί που παίζανε στο γήπα, τι να δούμε? Το ρούνι ρούνι, το ύπνο κακό γουρού. Αμέσως τρέξαμε και κλειστήκαμε στο τσιμεντένιο σπίτι. Το ρούνι ρούνι χτύπησε την πόρτα και είπε: «Λυκάκια μου μικρά, λυκάκια φοβισμένα, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου και εμένα, να πάω να φύγει». 1,
Απαντήσανε τα λικάκια. Απαντήσανε τα λικάκια που μπήκαν. Αν δεν ανοίξετε μέσα, θα φύριξω με θυμό και φόρα. Με θυμό και φόρα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω. Και δεν πά να φυσήξεις. Και δεν πά να φυσήξεις. Φύσα. Φύσαμε εκεί με θυμό και λύσσα. Φύσασα το ψήρο, το σπιτάκι το γυρό. Και πραγματικά ο Ρούνι, το ύφτουλο κακό γουρούνι, πήρε μια βαθιά ανάσα και μετά φύσηκε. Πώς? Φύσηξε και ξεφύσηξε, αλλά μάταια. Το σπιτάκι ούτε που κουνήθηκε. Τι να κάνει ο Ρούνι? Το ήπιο κακό γουρού. Έφυγε ρουθουνίζοντας απογοητευμένο. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Αυτή τη φορά θα αφήσει ένα κοντρετσέτ. Και τι το έκανε? Κρέμισε το σπίτι και πήρε τα λικάκια στο κυνήγι. Δεν ξέρω τι έχει εδώ. Δεν ξέρω τι έχει εδώ, μάμα. Τι έχει εκεί, για δες τη ζωγραφιά. Τι φτιάχνουνε τώρα τα λικάκια? Τα λικάκια, καθώς περνούσε από εκεί ένα φορτηγό που το οδηγούσε ένα θερινό. Πώς τον έλεγα? Να δεις καλέ θερινό κερέ. Με τα χαράς, είπε ο ρινόκυρος και το έσωσε από και λουκέτα και με πορταπορηματιβότιο Και τι άλλο? Και κατσαρό σειρματόπλεγμα. Σιδερένιες αλυσίδες και λουκέτα και μια πορταπορηματιβότιο. Αυτό θα πει σιγουριά και ασφάλεια. Είπανε μόλις τελειώσανε. Ναι. Ας είναι καλά ο Πόπολιμπόπο. Πώς το έλεγαν? Πόπολιμπόπο. Τι ζώο ήταν αυτό? Ο ρινόκυρος. Α, ο ρινόκυρος. Και μετά? Τα λικάκια στροφήκανε στη δουλειά και χτίσαν ένα. Δεν μπορώ να το Γύρνα φτιάξω. σελίδα. Γύρνα σελίδα να δούμε τι έγινε μετά. Την άλλη μέρα, εκεί που πηδώσανε σκηνάκι με τις αλυσίδες και να το Ρούνι, ο ύπλο κακόβουχος, αμέσως τρέχανε και φύγανε Στο σπιτάκι τους. στο σπίτι που τους έδωσε ο ρινόκυρος πολλά πράγματα. Όμως το Ρούνι χτύπησε την καμπανούλα και έγινε. Τι τους είπε? Κάκια μου. Μικρό, ανοίξτε μου, μαμά, εσύ να του διαβάσει.